Βρίσκομαι στη Θεσσαλονίκη με μόνο σκοπό να δω το mansion των Different Dimension, το Gaming Mansion. Βέβαια σήμερα είναι ανοιχτό μόνο για τον τύπο. Και λέω, ποιος είναι αυτός ο τύπος που ένα ολόκληρο mansion είναι ανοιχτό μόνο για αυτόν? Εντάξει, εγώ τον γνώρισα τον τύπο αυτό, ο οποίος τελικά δεν μπορούσε να έρθει και είπε σε μένα να έρθω να πάρω τη θέση του και να είμαι εκπρόσωπος τύπου. Τίποτα όμως δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι σε πολύ λίγο θα δούμε το σπίτι, το mansion των DD. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart and watch it burn. Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Κάνουμε μια προσπάθεια, ένα μεγάλο βήμα, την περίοδο της κρίσης, να επενδύσουμε σε νέο εξοπλισμό, σε νέα καταστήματα, στη νέα εικόνα των οργανισμάτων μας και η μεγαλύτερη μας προσπάθεια είναι η χωρική υποστήριξη της πρωταθλήτριας ομάδας του ρόλου του Different Dimension. Οι χαρακτήρες με την κόκκινη μπάρα είναι οι εχθροί. Ναι. Και τα υπόλοιπα όντα είναι που τα χειρίζεται ο Σέλερ. Και δυσκολεύουν και τους δύο. Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before